Δεν το ξέρει αυτός. Για πες. Δεν τα λέει άμα το... Όχι, κάνε μαμά τους. Για να μάνα. Κάνε λίγο να το. Όχι, όχι. Αυτό τι είναι? Μην ακουμπάς την καράφλα. Εμείς θα κατεβάμε τα και κολλήματα το ίδιο. Ιδιαίτερα να παγιέται. Αστυνομία. Δεν το κάνω. Κάτι άλλο καλό. Αστυνοφόρο. Πολύ άσχολος Τζόρτζ. Μεγάλος ασφαλιστής μιας μεγάλης εταιρείας. Κοιτάει το μέλλον του. Το Facebook. Facebook, ναι, βάλε όλοι το Γιώργο, ξύπνα ρε παπάρα.